να είναι εδώ. Σας καλωσορίζω ιδιαίτερα εσάς, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να είστε σε τέτοιες εκδηλώσεις. Βλέπω και συναδέλφους, τους καλωσορίζω και εκείνους. Έτσι λοιπόν, η προβληματική που θα βάλουμε σήμερα και θα μας αναπτύξει διεξοδικά η κυρία Μανουηλίδου είναι το χάρισμα, αλλά κυρίως το ταλέντο και πώς διαφοροποιείται, αν διαφοροποιείται και μέσα από ποιες διαδικασίες. Έχουν τεθεί διάφοροι προβληματισμοί, κατά πόσο είναι ταυτόσιμες οι έννοιες οι διαφορετικές, θα μας εξηγήσει. Εγώ προσπαθώ απλώς εδώ να πω ότι οι ταλαντούχες συμπεριφορές σε ένα άτομο συνδέονται από τη μια με έμφυτες ικανότητες και από την άλλη με εξάσκηση των ειδικών ικανοτήτων που συνδέονται με την ταλαντούχο συμπεριφορά. Και μάλιστα με επιδόσεις σε εξαιρετικό επίπεδο, τόσο ποσοτικά όσο και ποιοτικά, σε σύγκριση με τις αντίστοιχες επιδόσεις των παιδιών ή εφήβων ίδιας ηλικίας, των συνομιλίκων. Επομένως, έχουμε να κάνουμε με ικανότητες έμφυτες που όμως κανείς εξασκείται συστηματικά πάνω σε αυτές. Ο Γκανιέ το 2008 μας έδωσε έναν ορισμό που μας βοηθάει να ξεκινήσουμε με αυτόν, λέγοντας ότι το ταλέντο είναι εξαιρετικές επιδόσεις που προκύπτουν από συστηματική ανάπτυξη ικανοτήτων, τουλάχιστον σε μια περιοχή ανθρώπινης δραστηριότητας, σε ένα επίπεδο τόσο ψηλό, που το παιδί αυτό να κατατάσσεται το άτομο στο 10% των συνομιλίκων. Και επειδή η πολιτισμική χρειά στα πράγματα είναι πανταχού παρούσα, μπορούμε να πούμε ότι στις δυτικού τύπου κοινωνίες οι ταλαντούχες συμπεριφορές εξελίσσονται και μετά την εφηβεία, ίσως και μετά τη μετεφηβεία. Λεπτομέρειες θα μας πει η ομιλήτριά μας, αλλά αυτό που είναι έτσι σημαντικό είναι μια χρυσή περίοδος δεκαετίας, αν μπορεί να το πει κανείς, συστηματικής εξάσκησης, μέχρι να φτάσουμε να πούμε ότι οι εξαιρετικές επιδόσεις έχουν απογειωθεί, ας το πω απλοϊκά. Και δεν φτάνει μόνο η συστηματική εξάσκηση, έρχεται η δέσμευση να παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Αφοσιώνονται από νωρίς, ακόμα και παιδιά που ξεκινούν πάρα πολύ πρώιμα την εξάσκησή τους και τελικά ασχολούνται περίπου στην εφηβεία αποκλειστικά σχεδόν με το ταλέντο τους, αφήνοντας άλλες δραστηριότητες. Μάλιστα αναφέρεται ότι αφήνουν και το παιχνίδι στην παιδική ηλικία, μέχρι να φτάσουν αργότερα να ασχολούνται όχι μόνο αποκλειστικά και έντονα, αλλά και δημιουργικά. Με αυτή την πολύ μικρή εισαγωγή, νομίζω ότι έχω ανοίξει το θέμα για να δώσω στη συνέχεια το λόγο στην καλεσμένη μας, την κυρία Μανουηλίδου. Αφού λοιπόν ξεχωρίσαμε ότι ασχολούμαστε εμείς με το κεντρικό κομμάτι, με τις θεωρίες της χαρισματικότητας και του ταλέντου, για να δούμε την κατεξοχήν θεωρία η οποία διατυπώθηκε από τον Καναδό Γκανιέ, ο οποίος μας προσδιορίζει με πολύ συγκεκριμένο τρόπο τι είναι το ένα και τι είναι το άλλο. Ο λόγος για τον οποίο λέγεται διαφοροποιημένο μοντέλο η θεωρία αυτού του κυρίου είναι γιατί διαφοροποιεί τη λέξη χαρισματικότητα από τη λέξη ταλέντο. Έτσι λοιπόν, η χαρισματικότητα ουσιαστικά είναι το δυναμικό, είναι αυτό το οποίο υπάρχει σαν μια τάση, λίγο γενική, λίγο ασαφής, υπάρχει ως δυνατότητα και με την επίδραση συγκεκριμένων συνθηκών, συγκεκριμένων καταλυτών, όπως τα ονόμασε ο Γκανιέ, αυτά θα μεταξελιχθούν σε ταλέντο. Και μάλιστα είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο και καλά διατυπωμένο μοντέλο, γιατί προσδιορίζει ένα πολύ μεγάλο εύρος πεδίων στα οποία μπορεί να είναι κανείς χαρισματικός ή ταλαντούχος. Ξεφεύγει δηλαδή από το κλασικό ότι είμαστε στις γλώσσες, στα μαθηματικά, τη μουσική και τον αθλητισμό. Βλέπετε εδώ παραδείγματα όπως και στον κοινωνικό και συναισθηματικό παράγοντα. Αισθησιοκινητικό, διανοητικό, δημιουργικό. Και αν επιδράσουν οι σωστές συνθήκες και οι σωστοί παράγοντες, όλα αυτά θα εξελιχθούν σε ταλέντο, δηλαδή σε κάτι το οποίο είναι ορατό, φαίνεται μέσα από επιδόσεις σε διάφορους τομείς. Και εδώ ήταν πολύ ανοιχτός ο Γκανιέ. Το ταλέντο αυτό μπορεί να εκδηλωθεί είτε στον ακαδημαϊκό χώρο, είτε στην τεχνολογία και στις τέχνες, αλλά και σε περιοχές όπως είναι η κοινωνική δράση. Κάποιος να είναι εξαιρετικά ταλαντούχος, για παράδειγμα, ως ηγέτης μιας εθελοντικής οργάνωσης. Σε σχέση με τις δραστηριότητες του ελεύθερου χρόνου, οπότε δεν το περιορίζει μόνο στο τι μπορεί να σπουδάσει κανείς ή τι επάγγελμα να μπορεί να κάνει. Στο επιχειρηματικό πεδίο, στο αθλητικό κτλ. Όλα αυτά όμως δεν μπορούν να γίνουν αν απουσιάζουν συγκεκριμένοι καταλύτες. Καταλύτες, δηλαδή παράγοντες οι οποίοι θα επιδράσουν πάνω στη ζωή του παιδιού
και με τον ένα ή τον άλλο τρόπο θα βοηθήσουν το παιδί να εξελίξει τη χαρισματικότητά του σε ταλέντο. Οι παράγοντες αυτοί, οι καταλήτες αυτοί μπορεί να είναι ενδοπροσωπικοί, μέσα στο ίδιο, να βρίσκονται μέσα στο ίδιο το άτομο του παιδιού, όπως για παράδειγμα το τι κίνητρα έχει, ποια είναι η φυσική του κατάσταση όταν πρόκειται ιδιαίτερα για παιδεία τα οποία απαιτούν και συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, η προσωπικότητά του, ο τρόπος με τον οποίο θα διαχειρίζεται τον εαυτό του, και από την άλλη περιβαλλοντικοί καταλήτες, εξωτερικοί καταλήτες, οι οποίοι μπορεί να είναι από τον χώρο στον οποίο βρίσκεται ένα άτομο, πόσο δηλαδή οι εξωτερικές συνθήκες ευνοούν και δίνουν, παρέχουν διάφορες ευκαιρίες για την άνθηση αυτού του ταλέντου, αλλά μπορεί να είναι μέχρι και παράγοντας της τύχης, το οποίο είναι η απλή συγκυρία, να βρεθεί κάποιος την κατάλληλη στιγμή, στον κατάλληλο χρόνο. Όλα αυτά βέβαια μέσα από μια πάρα πολύ εντατική πορεία ανάπτυξης, μέσα από εκμάθηση και μέσα από εξάσκηση. Δεν μπορεί δηλαδή από μόνο του ένα ταλέντο, μια χαρισματικότητα να εξελιχθεί σε ταλέντο, αν δεν υπάρξουν αυτές οι συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Το ταλέντο λοιπόν, βλέπουμε τα κοινά που έχουν όλοι αυτοί οι ορισμοί, ότι αφορά μια γενική ικανότητα, είτε σε ένα είτε σε περισσότερα πεδία, η οποία ξεφεύγει από τον ηλικιακό μέσο όρο της επίδοσης, όπως εκφράζεται είτε μέσα από επιδόσεις, είτε από τη δυνατότητα για επιδόσεις. Και το δεύτερο καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο κιόλας να αξιολογηθεί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να αξιολογήσουμε αν κάποιο παιδί έχει μια γενική κλίση, μια γενική τάση προς ένα συγκεκριμένο πεδίο, μέχρι να δούμε πραγματικά, για παράδειγμα, πόσο καλά θα τραγουδήσει ή πόσο γρήγορα θα πάει στα πρώτα μαθήματα βιολίου, για παράδειγμα. Σε έναν τομέα της ανθρώπινης δραστηριότητας, και επαναλαμβάνω ότι η συνήθις διάκριση είναι ότι η χαρισματικότητα αφορά τα πιο ακαδημαϊκά πεδία και το ταλέντο τα πιο καλλιτεχνικά και αυτά που αφορούν τον αθλητισμό. Για να προσδιορίσουμε λίγο και την έννοια της δημιουργικότητας, γιατί παρισφρεί η δημιουργική φύση και στους χαρισματικούς και τους ταλαντούχους, αν τελικά αποφασίσουμε να τους διαχωρίσουμε, είναι ότι η δημιουργικότητα αφορά τους ανθρώπους οι οποίοι είναι φάνταστοι, έχουν πάρα πολύ φαντασία, δεν σταματούν μόνο στην εκμάθηση γνώσεων, αλλά προχωράνε παραπέρα, στη δημιουργία, στο να πάρουν δηλαδή όλες αυτές τις γνώσεις, να προσπαθήσουν να τις συνδέσουν μεταξύ τους με έναν μοναδικό τρόπο, να γεννούν συνεχώς ερωτήματα στο μυαλό τους και να προσπαθούν να τα απαντήσουν, προσφέροντας μάλιστα καινοτομίες. Οπότε, για παράδειγμα, όπως αυτός ο οποίος θα συνέλαβε με το μυαλό του το είδος της μουσικής που θα απολαύσουμε σε λίγο, ήταν όταν πρωτοπορτάθηκε αυτό το είδος μουσικής, ήταν πρωτοποριακό, ήταν δημιουργικό. Δεν ήταν μια ακόμα εκτέλεση ενός ροκ κομματιού, για παράδειγμα, ήταν κάτι καινούριο. Οπότε αυτή είναι η διαφορά της δημιουργικότητας που αξίζει να την δούμε. Γιατί το ότι είναι κάποιος ταλαντούχος δεν σημαίνει πάντα ότι είναι και δημιουργικός. Τώρα, για να ολοκληρώσουμε, ποιος είναι ο ρόλος της οικογένειας. Η συγκεκριμένη φωτογραφία, δεν ξέρω αν καταλάβατε τι ακριβώς απεικονίζει, τη χρησιμοποίησα για το εξής. Αν ένας γονιός είναι με την οικογένειά του, με τα παιδιά του, σε μια ταβέρνα και δει το παιδί του να αρχίσει να παίζει με την κέτσαπ, είναι πάρα πολύ πιθανό να το μαλώσει. Να του πει: σταμάτα, τι είναι αυτά που κάνεις, μην παίζεις με το φαγητό σου και όλα αυτά τα οποία καταπλήγουν τη δημιουργικότητα. Γιατί όμως να το κάνουμε αυτό, γιατί να μην καταλαβαίνουμε ότι κάτι υπάρχει στο παιδί και το οθεί να ζωγραφίσει με την κέτσαπ και θα θέλει την ενθάρρυνσή μας. Οπότε ενθάρρυνση, όσο πιο πολύ γίνεται παροχή ερεθισμάτων και εμπειριών, ενίσχυση μέσω επένου, κατά προτίμηση όχι υλικού βέβαια όπως συνηθίζουν οι γονείς, παροχή ευκαιριών. Γενικά υπάρχουν ευκαιρίες ακόμα και στις πιο απομονωμένες γωνιές της Ελλάδας που μπορούμε να φανταστούμε. Και φυσικά νιώθω την ανάγκη να πω και παραμερισμό των προσωπικών φιλοδοξιών που έχουν κάποιοι γονείς για να προβάλλουν τα παιδιά τους και να τα βγάλουν ως ταλαντούχα προς τα έξω. Ο ρόλος του σχολείου, παρεμφερές το παράδειγμα, συνήθως οι εκπαιδευτικοί όταν βλέπουν τέτοια σχεδιάκια να ζωγραφίζουν οι μαθητές ή οι φοιτητές κατά τη διάρκεια του μαθήματος, μπορεί να νιώσουν και προσωπική προσβολή ότι το παιδί δεν προσέχει στο μάθημα. Ωστόσο, μπορεί κανείς να αμφισβητήσει ότι αυτά είναι προϊόν ενός ταλέντου.